Φίλες και φίλοι αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Μιχάλη, σήμερα θα φτιάξω ψάρι σαβόρο. Είναι μια συνταγή που την έφτιαχνε η αγαπημένη μου μανούλα και ήταν εξαιρετική. Έκαμε την ωραία τη σάλτσα και έβαλε την πάνω στα ψάρια Μιχάλη. Το έκαμε την Κυριακή της Ελιάς, την Κυριακή των Βαΐων. Το έκανε την προηγούμενη ημέρα, το έβαζε στο ψυγείο και μας το σέρβιρε την Κυριακή των Βαΐων. Αυτή τη συνταγή μας την έχουν ζητήσει και αρκετοί φίλοι. Ναι, ήθελα προηγουμένως να την κάνω, αλλά προκύπταν άλλα φαγητά. Όμως τώρα είναι η ώρα της και θέλω πολλές φίλες να την δοκιμάσουν και να μου πούν τα σχόλια τους. Ωραία. Ήταν μαστόρισα σε τούτον το φαγητό. Πάρα πολλά ωραία. Είναι από τα φαγητά που πετύχαινε πολύ. Είναι η αλήθεια, αφού έκαμε το ωραίο. Ποιος έτρωε που το σαβόρο της μάμας μου είχε να λέει. Τώρα μεγαλώνουν, ξηχάνουν. Φίλοι και φίλες, φασόλια μαυρομάτικα, βραστά με σέσκουλα ή λάχανα όπως τα λέμε στην Κύπρο. Έχουμε και γόπα σαβόρων, υπέροχη, την έχουμε γευτεί. Τα υλικά μας. Εδώ έχω, Μιχάλη, 1 κιλό ψάρι. Εγώ θα χρησιμοποιήσω γόπα μετριού μεγέθους. Τούτα λίγο μεγαλούτσικα, αλλά και πιο μικρούθια πάλι κάνουν τη δουλειά μας. Είναι 1 κιλό καθαρισμένων, πλυμμένων, λεμονιασμένο, βλέπετε τα, και αλατισμένο. Και το έβαλα στο σουρωτήρι μου, δες από κάτω πόσο έχει βγάλει, στραγγισμένο, για να το τηγανίσω. Τούτη συνταγή, φίλες μου, έχει βενιτσιάνικη προέλευση, όπως μελέτησα, και σαβόρο σημαίνει ξινό. Επομένως, να βάλουμε το ξύδι απαραίτητο. Εδώ έχω μισό ποτήρι ξύδι σταφυλιού. Είναι που τα δικά μας, είναι 100, είναι που το δικό μας το ξύδι, και δυνατό ξύδι. Είναι 100 ml. Θα το βάζεις λίγο, Ναι, Μιχάλη μου, θα το δείτε στη συνταγή, δεν θα το ρίξω όλο. Για να δω τις γεύσεις, ό,τι χρειάζεται θα προσθέτω. Μες στη συνταγή μας είναι τα σκορδάκια, έχω 3 μεγαλούτσικα, θα τα κόψω με μικρά, 3 σκελίδες, θα τα κόψω μικρά. Επίσης έχω το δεντρολίβανο, μερικά κλωναράκια που θα χρησιμοποιήσω. Είναι το λασμαρί, όπως το... τούτη δυσκολία μας. Κάποια πράγματα τα λέμε διαφορετικά στην Κύπρο. Ακριβώς. Τα λέμε και διαφορετικά. Έχω το αλατάκι, έχω μια κουταλιά, και έτσι να το βάλουμε σιγά σιγά, Μιχάλη μου, είναι 20 γραμμάρια. Θέλω το πιπεράκι, θέλω αλεύρι. Τούτον το αλεύρι, φίλες μου, το χωριάτικο, είναι 80 γραμμάρια. Είναι για να αλευρώσω και να τηγανίσω το ψάρι. Με στούτον να βάλω και λίγο αλατάκι, παρόλο που αλάτισα και το ψαράκι μου. Αλλά θέλει και το αλεύρι να έχει το αλάτι του. Είναι περίπου 4 κουταλιές τούτο. 4 κουταλιές, 80 γραμμάρια. Επίσης εδώ έχω άλλες 4 κουταλιές, 80 γραμμάρια χωριάτικο, που θα κάνω τη σάλτσα, που θα ρίξω από πάνω από τα ψάρια μου. Στην αναλογία των 4 κουταλιών αλεύρι για τη σάλτσα, θέλω να βάλω 4 ποτήρια υγρά. Δηλαδή εδώ έχω 3,5 ποτήρια 700 ml νερό και μισό ποτήρι ξύδι. Συνολικά 4 ποτήρια. Αλλά, φίλες μου, θα τα βάλουμε σταδιακά. Επίσης θέλω και λάδι που να τηγανίσω το ψάρι μου. Φίλες μου, θα πάω στο κουζινάκι κάτω και μέσα σε 750 ml λάδι μπορούμε να βάλουμε ελαιόλαδο, μπορούμε να βάλουμε σπορέλαιο, μπορούμε να βάλουμε ανάμειχτο. Ό,τι θέλουμε. Για να τηγανίσεις τη γόπα, το ψάρι. Τη γόπα. Όταν τηγανίσω και τελειώσω το τηγάνισμα, από εκείνον το λάδι, καθαρισμένο, φυτραρισμένο, θα πάρω 4 με 5 κουταλιές, δηλαδή θα πάρω 40 με 50 ml για τη σάλτσα σαβόρου. Γιατί εντζίνο που έκανε, έλεγε η μάμα μου ότι από τούτον το λάδι να βάλεις, γιατί εντζίνο μπορεί να δοκεί τη μυρωδιά και την ωραία αντιγεύση στη σάλτσα. Και διερωτούνταν όλες γιατί ήταν έτσι ωραία το σαβόρο της φροσούλας. Φίλες μου, δεν είναι δύσκολη συνταγή. Πρέπει να το περιμένουμε να φτάσει. Ναι, αλευρώνουμε. Να αλευρώσουμε μερικά να είναι έτοιμα. Ωραία κοπά. Για τούτον που έπιασα κοπά, είδα την ήταν ωραία. Λίγο μεγαλούτσικο, να μπορούσε να χρησιμοποιήσουμε και πιο μικρό, αλλά δεν πειράζει. Να κάνουμε τη δουλειά μας. Να μου λέει. Καλό. Να πει ο Μιχαλάκης. Άντε φίλες μου, πάει πρώτη δόση. Εν τω μεταξύ, σε άλλο δοχείο, φίλες μου,
Θα βάλουμε χαρτί κουζίνας, θα το βάλουμε μέσα και μετά θα το βάλουμε στην πιατέλα μας. Θέλουν γύρισμα νομίζω. Έλα να δούμε. Να κάνουμε τη φρούτα και τώρα. Πολύ κοντά δεν το λεπτά. Χρειάζεται. Κολυμπούν μέσα. Γυρίζουμε τα. Και την άλλη. Έτοιμα. Ακόμα λίγο. Να μην είναι μαλακά. Το γυρίζει και να γυρίζει ολόκληρο. Να μην λυγίζει. Θα τον ξεκινήσα. Αφήνουμε τα λίγο να φεύγει το λάδι του. Το τελευταίο. Συνεχίζουμε φίλες μου με τα υπόλοιπα. Πάμε. Αλεπρωμένα λοιπόν. Πάμε. Ελαφρά αλεπρωμένα. Μπορούν το λάδι Μιχάλη να πιάσουν. Θέλεις 4-5 κουταλιές είπαμε για να κάνεις τη σάλτσα. Φίλες μου, στον το αλεύρι η μάμα μου το πετούσε και το μετρούσε. Έπιανε το τούτο που έμενε. Και πρόσθετε και τις κουταλιές που ήθελε. Τώρα θα αφήσουμε τα ψάρια μας να τηγανιστούν από τη μια πλευρά, έτσι καλά, να κάνουν κρούστα. Εν τα γυρίζουμε συνέχεια φίλες μου. Ναι, αν πάμε τώρα να τα γυρίσουμε, μπορεί να τα λιώσουμε κιόλας. Να τα λιώσουμε και η πέτσα τους απ' έξω να λιώσει. Τι θα κάνεις τώρα? Θα αρχίσω να τα βάλω φίλες μου στο πυρέξ μου. Διαστάσεων 23x35 εκατοστά. Σαντιμέτρα. Πρέπει να έχει λίγο βάθος, γιατί να βάλουμε και τη σάλτσα. Καμιά φορά, Μιχάλη, η μάμα μου έκανε 2 στρώσεις. Έβαλε ακόμα μια στρώση ψάρια. Άρα το σαβόρο, όπως φαίνεται, το έκαναν όταν είχαν πολλά ψάρια. Μπράβο. Τηγάνιζαν αρκετά, έτρωγαν και αυτά που περίσσευαν για να τα διατηρήσουν, Ακριβώς. τους έκαναν αυτή την σάλτσα και τα κάλυπταν για να τα φάνε τις επόμενες 1, 2, 3 ημέρες. Ακριβώς. Άλλαξε και το χαρτί σου. Ναι, και όπως μελέτησα, Μιχάλη, ήταν για να τα διατηρούν πιο πολλές μέρες εκτός ψυγείου. Με τούν τη σάλτσα, επειδή είχε ξύδι μέσα Και αλάτι. και αλάτι. Θα διατηρούσαν 2-3 ημέρες, φαίνεται. Δοκιμάζεις, αν είναι ώρα για γύρισμα. Όχι, ακόμα λίγο μεγαλύτερα τα ψαράκια μας και θέλουν τον χρόνο τους. Προσεκτικά, να μην τα διαλύσουμε. Θα τηγανίσουμε και άλλο ψάρι και να το απολαύσουμε την μέρα με παντζαροσαράτα. Ναι, Και θέλαμε το σαβόρο να το απολαύσουμε αύριο. αύριο, με λουβί. Θα κάνουμε μαυρομάτικο με λάχανα. Ένα λεπτό, Μιχαλάκι μου. Τα ψάρια μας έχουν καθίσει στο πυρέξ. Πάμε να κάνουμε και τη σάλτσα. Πρέπει να πιάσουμε λάδι. Ναι, θα πάρεις 4-5 κουταλιές από αυτόν το λάδι που έχει πάρει μυρωδιά από τα ψάρια. Ναι. Θα πάρεις τώρα 5 κουταλιές από αυτόν το λάδι. Που πάνω, καθαρό. Έτσι πάνω καθαρό. 2, 5. 5 κουταλιές. Έχεις και καμιά περίσσεμα. Άτε, να βάλουμε και ο Μιχάλη να μην το κάνουμε χαλασμένο Έτσι, το και θα χαρτιέρι. χρησιμοποιηθεί για τη σάλτσα. Ακριβώς. Να βάλουμε, Μιχάλη, το λαδάκι που φέραμε. Συνεχίζουμε λοιπόν για τη σάλτσα. Να φτιάξουμε τη σάλτσα. Σαβόρου. Να βάλω σκορδάκια μου. Ψιλοκόβεις τα Σκορδάκια, μύρισε ο τόπος. τις 3 σκελίδες σκορδών. Έχει ωραία φρέσκα σκορδάκια τώρα και όμως μυρίζουν πολλά ωραία. Και εμείς λατρεύουμε το σκόρδο. Μα πολλά ωφελημός. Τρώμε πάρα πολύ, η αλήθεια να λέγεται. Είναι φάρμακο ο σκόρδος. Μα με βάλεις σκόρδο, δεν κάνει σαβόρο, δεν γίνεται. Τούτη σάλτσα έτσι γίνεται. Φίλες μου, όσα κλωναράκια θέλουμε να βάλουμε, γιατί να ρίξουμε πάνω. Εγώ βάλω αρκετό. Βάλω μέσα στην κρέμα, διότι θεωρώ ότι μες στη σάλτσα έχει πουλβού Φιλούθια. Βάζω μέσα στη σάλτσα. σάλτσα. Εγώ νομίζω ότι πικρίζει τι. Προτιμώ έτσι. Μόνο από πάνω και να πάρει το αρώμα του. Το δεντρολίβανο βοηθά σαν τσάι στη μνήμη. Τώρα βάλαμε στη φωτιά Να το μάρα. λαδάκι με το σκόρδο, το ψιλοκομμένο. Να μαράνω ελαφρά το σκόρδο. Θα του αλλάξεις χρώμα. Απλώς Μαλακώσει λίγο. μόλις αρχίσει οι φίλες μου και μας διάει η μυρωδιά του, γιατί τη μυρωδιά θέλω να διατηρήσω μέσα στο φαγητό. Άρα μόνο μερικά δευτερόλεπτα. Ακριβώς, θα το καβουρτίσουμε, φεύγει. Φεύγει από τη φωτιά, Ναι. γίνονται. Και Θα βάλεις όλο βάλω, το αλεύρι. ναι, θα βάλω το αλευράκι, τις 4 κουταλιές έτσι να το ανακατέψω. Θα μπει το ξηδάκι μου, θα το βάλω όλο φίλες μου. Λίγο είπες. Λίγο. Θα προσθέσω και το νερό φίλες μου, κρύο. Θα το Όχι βάλω όλο. όλο. Θα το βάλω όλο. Θα κατέβω με το σύρμα μου. Φαίνεται μου Όχι. πολύ είναι ένα ποτήρι υγρό για κάθε μια κουταλιά αλεύρι. Εν και γκρέμα μπορεί να κάνεις ακριβώς. Διαφορετικό είναι, σάλτσα μπορεί να γίνει, αλλά να πήξει πάλι. Φίλες μου, Πιπέρι τώρα. λίγο πιπεράκι. Να κατέβω. Μια μπραγίτσα πιπέρι. Αλάτι. Και το αλάτι μου έρχεται. Παίρνει λοιπόν και αλάτι. Θα κατεβούμε έτσι καλά.
να διαλυθούν τα ζολάκια, ό,τι έχει μέσα και θα το βάλουμε στη φωτιά, φίλες μου. Θα ανακατεύεις κρύα. Κρύα και να μπει στη φωτιά. Έπεσε κανένα φιλούι λασμαρί μέσα. Παρόλο που μπορεί να έχει, να ρίξεις τη σάλτσα πάνω από τα ψάρια, θα ενωθεί με κανένα φύλλο λασμαρί. Άρα τώρα θα βράζουμε όλα τα υλικά, θα ανακατεύουμε να μην μας κολλήσουν. Χαμηλώνουμε φωτιά. Χαμηλώνεις τη φωτιά, ναι, τη φλόγα. Να απομακρύνεις την κατσαρόλα λίγο από τη φωτιά και συνεχίζεις το ανακάτεμα. Το σκάμψεις στις κρέμες, Βέβαια. Να ρίξω ακόμα λίγο ξύλινο. Προσθέτεις ακόμα λίγο νερό. Πρέπει να είναι ξύλο. Θα ψηθεί η σάλτσα μας. Να αρχίσει να πίζει τώρα. Γύρε. Εντάξει. Είδες που έπιξε. Αυτό είναι το τέχνη του. Θέλεις ακόμα λίγο νερό. Ακόμα λίγο νερό, έλα ρίξε. Σου ρίξω ακόμα λίγο. Εντάξει. Πρέπει να ψηθεί λοιπόν. Ακόμα πρέπει να κάνει κουκούλους. Να κάνει τις φυσαλίδες. Μάλιστα, όπως κάνουν οι κρέμες. Ναι, αλλά θα είναι πιο ρευστή. Μπράβο. Διότι θα πήξει και στο ψυγείο. Ναι. Όπως πάει να το βάλεις όλο το νερό. Ξύδι. Ρίξε εδώ. Θέλεις κι άλλο ξύδι. Βάζω το ξύδι. Θέλει εδώ. Ρίξε το. Να πάει όλο το ξύδι. Μια χαρά. Μισό ποτήρι ξύδι από το δικό μας που είναι αρκετά ισχυρό. Ξύδι από σταφύλια. Το απομάκρυνες πάλι από τη φωτιά. Θέλει και το αλατάκι του ακόμα λίγο. Να το βάλεις κι άλλο αλάτι. Ναι, θέλει το αλάτι του. Η Λίζα το γεύεται και συμπληρώνει ό,τι χρειάζεται. Όχι, πρέπει μπιχτή, πρέπει να ρεώσει ακόμα λίγο. Μπιχτή θα έχει νερό να βάλεις. Έτω με το νερό σου. Έχεις τα μετρημένα να πάει. Μα έτσι είναι η πρώτη φορά που το κάνω. Απλώς πρέπει πάντα να είσαι προσεκτική. Πάει πίσω στη φωτιά, σε χαμηλή φωτιά. Ναι, φίλες μου, να μπορείτε να τα ελέγχετε. Χαμηλή λοιπόν φωτιά και θα περιμένουμε να δούμε φυσαλίδες. Θα μην φαίνεται το πίξιμο. Συνεχίζουμε με το μικρό μάτι. Έτσι δεν κινδυνεύουμε να μας κολλήσει στις γωνίες της κατσαρόλας, διότι το μικρό μάτι ζεσταίνει μόνο στο κέντρο. Καλύτερα λοιπόν προς το τέλος να συνεχίζουμε με το μικρό μάτι. Είναι ωραία κρέμα. Όχι κρέμα, είπαμε σάλτσα. Σάλτσα. Πώς καταλάβουμε Να αρχίσει να κάνει. Άμα το ανακατεύεις συνεχώς θα δούμε φυσαλίδες. Είδες, ναι. Νομίζω είναι αρκετό, φίλοι μου, και θα βάλω άλλο νερό. Είμαστε μια χαρά. Έχουν μείνει 2-3 κουταλιές νερό, δεν θα το βάλεις όπως λες. Και μόλις φύγουμε από εδώ θα πάει. Θα το ρίξουμε. Έτσι ζεστό. Ναι. Θα κρυώσει έξω και μετά θα μπει στο ψυγείο. Θα βάλουμε μια πλαστική μεμβράνη και θα πάει στο ψυγείο και αύριο θα το δοκιμάσουμε. Εντάξει. Έτοιμο. Ζήσουμε τη φωτιά. Ναι. Έζησες λοιπόν τη φλόγα. Βάλαμε τα υλικά μας όλα. Πάει και η σάλτσα μας, φίλες μου. Πού είσαι, Μανούλα μου, να τα δεις. Άντε, φίλες μου, έβαλα και τον Μιχάλη δουλειά σήμερα. Βοηθούμε. Η σάλτσα μας ήρθε τόση όση θέλουμε. Πάρα πολύ ωραία. Καλύψαμε λοιπόν το ψάρι μας. Να το δούμε και ξεσκέπαστον έτσι καλά πως είναι. Βλέπετε, έχει καλυφθεί με την σάλτσα του και μόλις κρυώσει θα πάει στο ψυγείο. Αύριο θα το απολαύσουμε. Έχει κρυώσει. Κρύωσε. Ναι. Και τώρα τρώεται. Έχει πήξει. Ναι, τρώγεται βέβαια, είναι έτοιμο. Ωραία, δεν πειράζει. Αύριο θα το απολαύσουμε. Να πάρει τα αρώματα του, φιλούμε το με την πλαστική μας βάνη και στο ψυγείο, φίλες μου. Ωραία. Φίλες μου. Λίζα θα φάει το μεγάλο. Συνήθως αυτό το φαγητό το τρώμε συνοδευτικό με κάτι άλλο. Ναι, με έναν όσπριο. Φίλες μου, αναμνήσεις παλιές. Απίθανο. Απίθανο. Άντε Μιχάλη, έλα. Αυτός εγώ να το γευτώ. Το τιμήσεις. Να το τιμήσω. Φίλες και φίλοι, ψάρι σαβόρο, ξεχωριστή γεύση. Πολλά ωραία. Και η σάλτσα, την τρως και μόνη της. Πάρα πολλά ωραίο φίλοι. Είναι εξαιρετικό. Κυριακή των Βαΐων, Κυριακή της Ελιάς, κάντε το, απολαύστε το με τα όσπρια σας. Πράγματι, πολλά ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Μόνο το είναι το Λίβανο μου φάει. Ναι, εδώ είναι το Λίβανο. Μπορεί να φάει στη σάλτσα μου πάνω. Το λουβί σφυρίζει. Ωραία και η γόπα μου. Ναι, πετύχαμε και ωραία γόπα. Είναι από το Αιγαίο η γόπα αυτή. Θα φάμε άλλο με τα φασόλια τα μαυρομάτικα. Έχουμε και γόπα σαβόρων υπέροχη, την έχουμε γευτεί μαζί με τη σάλτσα του. Ευαντζίνη γεύση. Ναι.
Φίλες μου, με υγεία στα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά. Γεια φίλοι και φίλες, θα τα απολαύσω με την ησυχία μου, θα τα τιμήσω διόντως. Όλα αυτά είναι δικά μου, δεν θα μου τα πάρει κανένας. Βεβαίως like και εγγραφή στο κανάλι μας αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Αναζητήστε τις συνταγές μου στο Από YouTube, την Ελίζα, στο τέλος βάζουμε από την Ελίζα. στο YouTube, από την Ελίζα. Ναι, στο YouTube και στο Google, όχι στο Instagram. Δεν έχουμε χρόνο για να ψάχνουμε και στο Instagram, να ασχολούμαστε και με Instagram. Πάλι.